ήθελα να ήσουν εδώ. Ένα βράδυ ακόμα τελευταίο. Θα ήθελα κι απόψε να σε δω. Τη ζωής μου πρόσωπο μοιραίο. Είσαι το τσιγάρο που κρατώ και να ανάψω σκέφτομαι. Είσαι η συνήθεια που μισώ κι όλο επανέρχομαι. Είσαι το τσιγάρο που κρατώ και σε θέλω ψέμα μου. Σαν την νοικοτήνη που περνά μέσα από το αίμα μου. Έλα ένας. Είσαι το τσιγάρο που κρατώ και να ανάψω σκέφτομαι. Είσαι η συνήθεια που μισώ κι όλο επανέρχομαι. Είσαι το τσιγάρο που κρατώ και σε θέλω ψέμα μου. Σαν την νοικοτήνη που περνά μέσα από το αίμα μου. Τα δύο κορίτσια, μπράβο! Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα, γεια σας. Τι δυνατή φωνή ήταν αυτή. Τώρα, εγώ κατάλαβα ότι κάποιος γύρισε, έτσι δεν μπορεί. Ναι, γυρίσαμε τα δύο κοριτσιά. Γυρίσαμε τα δύο κορίτσια. Μάλιστα. Okay. Πώς σε λένε? Λοιπόν, είμαι ο Νεκτάριος Μαλάς, είμαι 43 ετών. Ναι, ο Νεκτάριο. Δουλεύω πολλά χρόνια. Καλώς ήρθες, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, καλώς σας βρήκα. Δουλεύεις Νεκτάρια, Ναι. Αντιλαμβάνομαι ότι έχεις πρόβλημα με την όρασή σου. Ναι. Δεν βλέπεις καθόλου. Καθόλου. Είσαι από τα δικά μας, από πάνω? Είμαι, ναι, από τη Νέα Καλλικράτεια, από ένα χωριό έξω από τη Θεσσαλονίκη, φαντάζομαι εσύ ξέρεις που είναι. Βέβαια. Για να τα λες έτσι, τι ομάδα είσαι εσύ? Ναι. Όχι, παιδιά. Εγώ για διάφορους λόγους που δεν είναι τώρα της ώρας είμαι ΑΕΚ. Μπράβο, φίλε μου. Αλλά θα μιλάμε και αυτά από του χρόνου για την ΑΕΚ, θέλω να πω. Θα ανέβουμε κι άλλο, Άρα Νεκτάρια. Σταθερή, με πολύ ωραία γυρίσματα, πολύ ωραίο χρώμα και δεν μπορούσα να διανοηθώ ότι δεν θα μπει στο Voice με τίποτα. Νεκτάρια, γεια σου και από μένα, είμαι Ελίνα είμαι. Νεκτάρια, τι να σου πω, άκουσα μια αντρική φωνή γεμάτη και μ' άρεσε έτσι ο τρόπος που το προσέγγισες στο τραγούδι, έκανες τα γυρίσματα πιο έτσι προσεκτικά, αλλά άκουσα μια γεμάτη στεντόρια φωνή, γεμάτη ηχοχρώματα και λέω μα δεν γίνεται να μην πατήσω το κουμπί. Δεν γίνεται. Ξέρω ότι όταν δεν έχεις μια αίσθηση, οι άλλες αισθήσεις είναι πολύ πιο ανεπτυγμένες και έχεις μια πάρα πολύ ωραία φωνή και πραγματικά θα ήθελα να έχω μια τέτοια αντρική φωνή υπέροχη στην ομάδα μου. Είσαι μένα στη Δέσποινα θα έρθεις. Θέλεις να πεις κάτι? Όχι, τι να πω. Εγώ και εμένα μου άρεσε πολύ το, αλλά ναι, από τη στιγμή που είδα με ότι... το ανοιχτό, αλλά δεν γύρισες. Δεν γύρισες, έχεις δίκιο ρε φίλε, αλλά σου λέω ότι, τι να σου πω τώρα, ό,τι και να σου πω είναι βλακεία. Πάτησε η Μελίνα και η Δέσποινα και είναι ο Νεκτάριος μέσα στο παιχνίδι, όλα είναι καλά, καλή πορεία να έχεις αδερφέ. Πρέπει να αποφασίσεις όμως. Θα αποφασίσεις εσύ τώρα, έτσι. Νομίζω ρεπερτοριακά και σαν άποψη και σαν γενικά έτσι, στάση και θέση τραγουδιών κτλ. Θα ήθελα να συμμετάσχω στην ομάδα της Μελίνας. Έλα ρε μου! Έρχομαι εγώ αγάπη μου, έρχομαι να σε χαιρετήσω. Αγάπη μου. Είσαι το κι όλο επανέρχομαι. Είσαι το τσιγάρο που κρατώ και σε θέλω ψέμα μου.
σαν τη νικοτίνη που περνά μέσα από το αίμα μου. Έλα ένας. Είσαι το τσιγάρο που κρατώ και να ανάψω σκέφτομαι. Είσαι η συνήθεια που μισώ κι όλο επανέρχομαι. Είσαι το τσιγάρο που κρατώ και σε θέλω ψέμα μου, σαν την νικοτίνη που περνά μέσα από το αίμα μου. Τα δύο κορίτσια, μπράβο. Καλησπέρα. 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 Γεια σας. Τι δυνατή φωνή ήταν αυτή. Τώρα, εγώ κατάλαβα ότι κάποιος γύρισε, έτσι δεν μπορεί. Ναι, γυρίσαμε τα δύο κοριτσιά. Γυρίσαμε Δεν τα δύο είδα. κορίτσια. Μάλιστα. Okay. Πώς σε λένε? Λοιπόν, είμαι ο Νεκτάριος Μαλάς, είμαι 43 ετών. Ναι. Πόσο νεκτάρι. Δουλεύω πολλά χρόνια. Καλώς ήρθες, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, καλώς σας βρήκα. Δουλεύεις νεκτάρια, Ναι. Αντιλαμβάνομαι ότι... Θα ήθελα να ήσουν εδώ ένα βράδυ ακόμα τελευταίο. Θα ήθελα κι απόψε να σε δω, τη ζωής μου πρόσωπο μοιραίο. Είσαι το τσιγάρο που κρατώ και να ανάψω σκέφτομαι. Είσαι η συνήθεια που μισώ. Έχεις πρόβλημα με την όρασή σου. Ναι. Δεν βλέπεις καθόλου. Καθόλου. Είσαι από τα δικά μας, από πάνω? Είμαι, ναι, από τη Νέα Καλλικράτεια, από ένα χωριό έξω από τη Θεσσαλονίκη, φαντάζομαι εσύ ξέρεις που είναι. Βέβαια. Για να τα λες έτσι Ξέρουμε συνόλου, όλοι, τι ομάδα ξέρουμε. είσαι εσύ? Ναι. ΠΑΟΚ. Όχι, παιδιά. Εγώ για διάφορους λόγους που δεν είναι τώρα της ώρας είμαι ΑΕΚ. Μπράβο, φίλε μου. Αλλά θα μιλάμε για αυτά από του χρόνου για την ΑΕΚ, θέλω να πω. Θα ανέβουμε κι άλλο, Άρα νεκτάρια. Σταθερή, με πολύ ωραία γυρίσματα, με πολύ ωραίο χρώμα και δεν μπορούσα να διανοηθώ ότι δεν θα μπει στο Voice με τίποτα. Νεκτάρια, γεια σου και από μένα. Είμαι Ελίνα, είμαι. Νεκτάρια, τι να σου πω, άκουσα μια αντρική φωνή γεμάτη και μ' άρεσε έτσι ο τρόπος που το προσέγγισες στο τραγούδι, έκανες τα γυρίσματα πιο έτσι προσεκτικά, αλλά άκουσα μια γεμάτη στεντόρια φωνή, γεμάτη ηχοχρώματα και λέω, μα δεν γίνεται να μην πατήσω το κουμπί. Δεν γίνεται. Ξέρω ότι όταν δεν έχεις μια αίσθηση, οι άλλες αισθήσεις είναι πολύ πιο ανεπτυγμένες και έχεις μια πάρα πολύ ωραία φωνή και πραγματικά θα ήθελα να έχω μια τέτοια αντρική φωνή υπέροχη στην ομάδα μου. Είσαι εμένα ή στη Δέσποινα θα έρθεις?